Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ξανά Doors για δεύτερη φορά, γιατί την προηγούμενη φορά αποτυχήσαμε, οπότε πάμε ξανά. Μισό να μπούμε. Και αυτή τη φορά θα προσπαθήσουμε να μην αποτυχήσουμε και θα μπω μόνος μου. Ωραία. Εδώ πέρα θα αγοράσω, ξέρω, το φάρμακο που τρέχει γρήγορα γιατί θα το χρειαστώ πάλι. Και έχω 3 φάρμακα. Δεν ξέρω γιατί έχω 3. Θα πρέπει να έχω 300 κάτι για να πάρω 3. Το κλειδί. Και σιτάρια. Εντάξει. Το άνοιξα. Και θα δείτε στη συνέχεια, θα σας εξηγήσω. Θα δείτε στη συνέχεια τι θα γίνει. Λογικά θα κάνω αυτό το βίντεο για πολλή ώρα. Οπότε θα προσπαθήσω να το περάσω και λίγο γρήγορα γιατί δεν έχω τόσο πολύ χρόνο. 3. Ωραία. Έχει ένα κερί το οποίο έχει λίγο. Δεν έχει πάρα πολύ λίγο, ή το έχει μέτρια. Σε πόρτα 5. Μην το βλέπετε έτσι βαρύτατα τώρα, μετά θα μας κυνηγάνε. 6. Μπορεί να σε κοροϊδέψει η πόρτα, αλλά μετά να περάσει ξανά την 6, αλλά θα φάει jumpscare. Μπορεί να είναι και διαφορετικές πόρτες, αλλά άμα πας στη λάθος πόρτα θα φάει jumpscare και θα χάσει live. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Live, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων θα χάσει καρδιά. Δεν ξέρω να το λέω πάρα πολύ στα αγγλικά. Αχ, τι είναι αυτό. Μπαταρία για το φακό, αλλά εγώ δεν έχω φακό. Οπότε πάω στην πόρτα. Να στην πόρτα. Παιδιά, αυτά τα μπάτια μην τα κοιτάξετε. Γιατί άμα τα κοιτάξετε θα χάσετε καρδιά. Θα χάσετε live. Πόρτα 11. Πάμε στην πόρτα 12. Δεν θέλω μπαταρία. Πάμε εδώ. Ανέβασα καρδιά γιατί βρήκα τσίρωτα. Παιδιά, όταν αναβοσβήνουν τα φώτα, πρέπει να μπαίνετε γρήγορα πρέπει να μπαίνετε γρήγορα στη μια ντουλάπα, αλλά όχι πολύ γρήγορα γιατί άμα μπεις με πολλή ώρα. Μισό. Αλλά όχι πάρα πολύ γρήγορα γιατί άμα μπεις άμα είσαι πολλή ώρα μέσα στην ντουλάπα, γιατί δεν με αφήνει. Εδώ το βάζω. Τέλος πάντων,
Όταν ανοιγοκλούν τα φώτα έρχεται ένας και δεν μπορείς. Και πρέπει να μπεις στην τουλάπα. Τι έχω ακόμα το πίνακα. Ωραία, δώσε. Εντάξει, απλά έσφασαν τα φώτα. Βρήκα αναπτήρα. Πού πήγε ο αναπτήρας, μωρέ? Τώρα άφησα κάτω λάθος. Πόρτα 17. Πίσω πόρτα 17. Γάλισκα. Όπα. Πεις ότι έχει κλειδί. Τρελαθώ. Έλα, καλά, θα ράψω κερί. Το έχει. Τέλειωνε. Καλά στα φτάφες. Εντάξει, έχει φάσει τέλος. Μου έκανε ευτυχώς τη χάρη και βρήκα και το κλειδί. Τι θες εσύ να μπαίνει? Έχασα λίγο. Επειδή ανεβόσβησα τα φώτα, νομίζω ότι θα έρθει αυτός που ρίχνει σκοτάδι. Αυτή η πόρτα δεν θέλει τέτοιο, αλλά... Κάτσε. Ναι. Τώρα μπορώ να χάσω ξανά λίγο. Και θα προσέχω. Ναι, φυσικά. Τώρα δω σε ποια πόρτα ήμουν πριν από αυτή. Είναι από αυτή. Καλά, εντάξει. Θα χάσω σίγουρα lift τώρα. «21 νομίζω». Για μια στιγμή χεστήκα πάνω μου. Εντάξει, βρήκα και τα λεφτά. Τα πήρα. Δεν πήρα τα λεφτά. Έλεος. Δεν ξέρω πού πηγαίνω.
3. Τώρα κανένα σωρό κάτι. Όχι. Πάω έξω. Βρήκα τυρότο. Ωραίο, ούτε εδώ το έχει. Κλειδί. Τι θες? Πώς να σε κοιτάξω, μωρή ηλίθεια, από εκεί? Σειρά. 25. Ωραία. Χαίστηκα πάνω μου. Πού είναι? Έλα ρε. Και πόρτα ήμουν. Ω. 26. Όχι 21. Θα έρθει. Τρόμαξα πάρα πολύ. Εντάξει παιδιά, τώρα ποια πόρτα ήμουν? Δεν θέλω να φάω ξένα. 26, 27, 28. 30. Είναι 28. Κοιτάω κάτω. Τέλος πάντων, πήγα εδώ πέρα την πύρα που είχα πάρει στο προηγούμενο βίντεο. Την ανακάλυψα και τελικά αυτή η πύρα χρησιμοποιείται για να έχεις πιο πολύ καρδιά. Ωραία, το άνοιξα, αλλά πρέπει να βρω την πύρα. Ναι, πού είναι η μπύρα? Δεν ξέρω πού είναι η μπύρα, έχω χαθεί. Που έχει σπάσει τα νεύρα. Αλλά εγώ θέλω να βρω την πύρα. Πού είναι?
την πήρα. Βρίσκω. Ωραία παιδιά, δεν βρήκα την πήρα τώρα. Δεν μπορώ να την βρω. Το καλύτερα να πάω. Δεν βάζω ξανά λίγο το κεφάλι. Εντάξει. Παιδιά, ναι, εδώ πέρα θα έχω έτοιμο το φάρμακο. Θα έχω έτοιμο το φάρμακο γιατί, ναι, αυτό που νόμιζα έγινε. Οπα, κόλλησα, όχι. Όχι. Έλα ρε. Για θα το αφήσω έτσι αυτή τη φορά, δεν βαριέμαι αυτή τη φορά. Αν το ξαναπαίξω θα το ξαναπαίξω. Αλήθεια, αυτή τη φορά θα το ξαναπαίξω. Αυτή τη φορά σας το ορκίζομαι. Θα το κάνω pause και όταν θα φτάσω εκεί πέρα που ήμουν θα σας ξαναπάρω αυτό. Γεια σας. Για λίγο θα ήταν. Λοιπόν παιδιά, το πέρασα. Τώρα αυτό είναι με το τέτοιο. Θα προσπαθήσω να το περάσω, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, ήταν ο χαζός ο αδερφός μου αυτός που ακούστηκε στο βίντεο. Παιδιά, τώρα... Έλα ρε! Παιδιά, δεν θα κλείσω το βίντεο. Γιατί δεν μπορώ, με έχει πρίξει το doors. Όλη την ώρα να το ξανακάνω από την αρχή. Έκανα πάρα πολλή δουλειά. Επειδή από όσο βλέπετε πήρα και την πήρα. Πήρα και άλλα πολλά πράγματα. Αλλά δεν τα κατάφερα δυστυχώς. Γι' αυτό σας κλείνω. Γεια σας. Και άμα δεν το έχετε δει και πρέπει να το δείτε όλο το βίντεο. Είναι πάρα πολύ ωραίο όπως πέρασε και η εμπειρία. Πρέπει να το δείτε. Γεια σας.